Ήταν ένα παιχνίδι που δεν αντέχεται από θέμα κριτικής. Ο Τσικλητήρας κέρδισε δίκαια. Εμείς δεν εμφανιστήκαμε σήμερα στο γήπεδο. Έχω ξαναπεί ότι η ΓΑΜΑ Εθνική είναι μια κατηγορία η οποία χρειάζεται να έχει πρωτίστως συγκέντρωση και πάθος. Εμείς δεν είχαμε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Αποτέλεσμα αυτού ήταν να φάμε 2 γκολ από 2 στατικές φάσεις και ένα τρίτο από ένα διώξιμο από την αντίπαλη άμυνα. Αυτό, αν μη τι άλλο, δείχνει ότι δεν ήμασταν συγκεντρωμένοι. Η Πύλος είχε στο πρώτο μήχρονο 2-3 ακόμα ευκαιρίες από στατικές φάσεις, οι οποίες αδρανήσαμε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και το σκορ στο πρώτο μήχρονο μπορεί να είχε ανέβει ακόμα περισσότερο. Δυστυχώς είχα πει ότι τα 2 τελευταία παιχνίδια η ομάδα μου είχε βρει πάλι τον εαυτό της, είχε βρει τα πατήματά της, αλλά αυτή η διακοπή είχα τονίσει ότι από ό,τι φαινόταν δεν θα μας έκανε καλό και έτσι έγινε. Σήμερα δεν εμφανιστήκαμε, ξαναλέω, στο γήπεδο. Πρέπει από αύριο να συγκεντρωθούμε σε ένα παιχνίδι που έχουμε με τον Παναρκαδικό στην έδρα μας, ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι και θα πρέπει να επαναφέρουμε την ομάδα και στις εμφανίσεις και στα αποτελέσματα αυτά που πρέπει και αυτά που είμαστε ικανοί να κάνουμε. Δυστυχώς σήμερα ήταν μια πάρα πολύ κακή εμφάνιση και συνοδεύτηκε από μια βαριά ήττα. Να δώσω συγχαρητήρια και στον αντίπαλο coach και στην ομάδα του Τσικλητήρα και καλή συνέχεια. Ένα σχόλιο coach για το φετινό πρωτάθλημα με το δεδομένο ότι ανεβαίνει μία ομάδα και βάζετε μία ομάδα. Πιστεύετε ότι θα χάσει το ενδιαφέρον του στη συνέχεια, θα έχουν ξεκαθαρίσει τα πράγματα? Αυτή την ερώτηση θα πρέπει να την απαντήσουν οι ειδικοί. Αυτοί που είναι μέσα στα Υπουργεία, αυτοί που είναι μέσα στην Ομοσπονδία. Δεν γίνεται τη μια χρονιά να πέφτουν 7 ομάδες, την άλλη χρονιά να πέφτει μία και να γίνεται ένας αγώνας ανθρώπων, διοικήσεων, που να μην έχει κάποιο μοντέλο έτσι ώστε να ξέρουν πώς θα ενεργήσουν και πώς θα προχωρήσουν. Φέτος η χρονιά, έτσι όπως την οργανώσανε οι διοικούντες, οι υφιστάμενοι, οι προϊστάμενοι από την ΕΠΟ, ήταν μια χρονιά η οποία πραγματικά, αν μια ομάδα ξέφευγε, θα ήταν ένα ανούσιο πρωτάθλημα. Από την άλλη, δεν θα είχε και ενδιαφέρον και για τις ομάδες οι οποίες θα παλεύανε για τη σωτηρία. Γιατί όλοι λέγανε ότι εντάξει, μια ομάδα πέφτει, θα πέσουμε εμείς, θα πέσει κάποιος άλλος. Αλλά δεν είναι έτσι. Τα πρωταθλήματα πρέπει να, και ιδίως τα εθνικά πρωταθλήματα, και με όλη την οικονομική κρίση που υπάρχει, πρέπει να υπάρχει ενδιαφέρον μέχρι τις τελευταίες αγωνιστικές. Αν στο δικό μας όμιλο ξεφύγει ο πρωτοπόρος, δεν έχουμε μάθει και το αποτέλεσμα που ήρθε σίγουρα θα υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία μακάρι να μην εξελιχθούν έτσι όπως φαίνονται. Η Παναχαϊκή έχασε. Ωραία, μπορεί να έχει ενδιαφέρον. Αλλά γενικά δεν είναι η κατάσταση έτσι όπως έχει διαμορφωθεί, δεν είναι σωστή. Και ένα σχόλιο για τον Τσικλητήρα, coach, θα μας κάνετε. Είναι αυτό που περιμένατε να δείτε, κάτι διαφορετικό? Είχα δηλώσει και είχα πει ότι είναι μια ομάδα η οποία μεσοεπιθετικά έχει πάρα πολύ καλούς παίκτες. Είναι μια ομάδα που έχει έρθει από το τοπικό και έχει τον ενθουσιασμό της καινούριας ομάδας στην κατηγορία. Σίγουρα θα πάει καλύτερα. Έχει μια ομάδα η οποία μπορεί να αναλόγως και την πορεία και την τύχη μέσα στο ποδόσφαιρο, γιατί η τύχη παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο με τραυματισμούς, με κάποια παιχνίδια αν είναι θετικά αρνητικά, μπορεί να κάνει ακόμα μια καλύτερη πορεία. Νομίζω δηλαδή είναι για πιο ψηλά, δεν είναι η θέση της για αυτή την
κατάσταση που βρίσκεται τώρα. Αυτά. Και μια τελευταία ερώτηση, κότσα μου, εμένα. Παρακολουθώ την πορεία σας σε πολλά χρόνια. Πέρυσι είχατε μια πολύ δυνατή ομάδα και πολύ καλή βαθμολογική συγκομιδή. Πού εξηγείται το γεγονός ενώ η βάση, ο κορμός έχει παραμείνει ίδιος, η ομάδα φέτος εμφανίζεται βαθμολογικά χαμηλά? Ναι, σας είπα και πάλι ότι από το καλοκαίρι ο προγραμματισμός που έγινε άλλαξε από τη στιγμή που μια ομάδα θα έπεφτε από την κατηγορία. Με αποτέλεσμα κάποιες επιλογές που γίνανε να μην ήταν αυτές που έπρεπε να γίνουν. Στην πορεία διορθώσαμε κάποια πράγματα. Το θέμα είναι ότι κάθε παιχνίδι είναι ιδιαίτερο και πρέπει να το κοιτάμε σαν να είναι τελικός. Αν δεν μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, μπορεί να βρεθείς σε πολύ δυσκολότερη θέση. Περιμέναμε κάπως διαφορετικά πράγματα, δεν μας έχουν έρθει. Πρέπει να πιστέψουμε για να το γυρίσουμε, γιατί και πέρυσι στον πρώτο γύρο δεν είχαμε κάνει ένα καλό πρώτο γύρο και στο δεύτερο γύρο κάναμε πορεία πρωταθλητισμού. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει γρήγορα να μπορέσουμε να μαζέψουμε κάποιους πόντους και το κυριότερο είναι να επανέλθουμε σε καλές εμφανίσεις. Γιατί για να πάρεις ένα αποτέλεσμα πρέπει να κάνεις καλή εμφάνιση. Δεν μπορείς να πάρεις ένα αποτέλεσμα από τύχη. Θα το πάρεις μία φορά, δεν πρόκειται να το ξαναπάρεις. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει, ξαναλέω, η συγκέντρωση και πάθος είναι δύο πράγματα τα οποία η κατηγορία πρέπει να τα έχεις κατά κύριο λόγο για να μπορέσεις να κάνεις μια σωστή πορεία. Ευχαριστούμε πολύ.